Υπεραγία Θεοτόκε, τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ενδοξωτέρα των Σεραφείμ, πρόσδεξε τη δέησιν του αμαρτωλού δούλου σου. Γνωρίζω την αμαρτωλότητά μου και ζητώ ως οικέτη σου τη θεία βοήθεια σου. Μη με εγκαταλείψεις στην αδυναμία μου, αλλά ευλόγησέ με τη θεία παρουσία σου. Η ασθένειά μου είναι γνωστή σε σένα και πρόστρεξε με τη μητρική αγάπη σου σε μένα τον αδύνατο που ζητά τη θεία ευσπλαγχνία σου. Σε παρακαλώ με όλη την καρδιά μου να με ελεήσεις. Μην αποστρέψεις το πρόσωπο σου από μένα τον αμαρτωλό, αλλά έλα και άγγιξε το σημείο της ασθένειάς μου και θεράπευσέ με. Εσένα παρακαλώ, ο αμαρτωλός και χωματένιος άνθρωπος, και δέομαι να κοιτάξεις το τραύμα του σώματός μου και μόνο η αφανής παρουσία σου θα θεραπεύσει την ασθένειά μου. Τα θαύματά σου είναι άπειρα στον κόσμο, που δοξάζεσαι απείρως από τους ευλαβείς χριστιανούς. Μην παραλείψεις και τη δική μου οικεσία μέσα στις μυριάδες οικεσίες των ανθρώπων. Παναγία μητέρα μου, μην εγκαταλείψεις με τον αμαρτωλό, αλλά δώσε μου δύναμη εκ της θείας δυνάμεώς σου για να θεραπευτώ.